Είμαστε λοιπόν στο δρόμο. Πατάμε να βρούμε να παρκάρουμε. Όποτε τη βρήκε τη θέση, πατάμε τελείως το φρένο, πατάμε έναρξη και τα κάνει όλα μόνο του. Φρένο, γκάζι, τιμόνι. Πηγαίνει μέχρι πίσω μόνο του. Σταματάει. Πάει και λίγο μπροστά. Το όχημα στάθμευσε. Και φεύγει ένα άγχος. Γιατί πιστέψτε με ότι κάθε φορά που το κάνω, δοκίμασα 2-3 φορές και τις 2-3 φορές πάντα έχω ένα άγχος να δω θα σταματήσει ή όχι.